Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας, καθώς μόλις έφτασε στο Προεδρικό Μέγαρο ο Πάπας Φραγκίσκος. Είναι τα πλάνα που παρακολουθείτε αυτή την ώρα στις οθόνες σας. Να φτάνει το αυτοκίνητο. Βλέπετε το Προεδρική Φρουρά, το τιμητικό άγημα που έχει παραταχθεί προκειμένου να υποδεχτεί τον Πάπα Φραγκίσκο. Θα τον καλωσορίσει η Πρόεδρος της Δημοκρατίας Κατερίνη Σακελαροπούλου, αλλά και ο Πρωθυπουργός με τη σύζυγό του βρίσκονται ήδη στο Προεδρικό Μέγαρο, ενώ στο σημείο βρίσκεται η συνάδελφος Αδαμαντία Λιόλιου, που θα μας δώσει όλο το ρεπορτάζ. Αδαμαντία. Επίσημη πρόσκληση δέσποινα της Προεδρίας της Δημοκρατίας. Ο Πάπας Φραγκίσκος λοιπόν μόλις έφτασε εδώ στο Προεδρικό Μέγαρο που και βρισκόμαστε. Βλέπουμε την Πρόεδρο της Δημοκρατίας, την κυρία Κατερίνα Σακελαροπούλου, που βρίσκεται στο κεφαλόσκαλο του Προεδρικού Μεγάρου και περιμένει να υποδοχτεί θερμά τον προκαθήμενο της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας. Από ό,τι έχουμε πληροφορηθεί και ο Πρωθυπουργός βρίσκεται ήδη εδώ στο Προεδρικό Μέγαρο. Παρακολουθούμε αυτό ακριβώς που λες, Αδαμαντία, την Πρόεδρο της Δημοκρατίας να αναμένει τον Πάπα Φραγκίσκο για να τον υποδεχτεί. Έτσι λοιπόν, Δέσποινα, στη συνέχεια θα ακολουθήσει μια επίσημη τελετή. Και μόλις έφτασε, με συγχωρείς Αδαμαντία, τον βλέπουμε λοιπόν αυτή την ώρα να φτάνει στα σκαλιά του Προεδρικού Μεγάρου και να τον υποδέχεται η Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Κατεβαίνει Δέσποινα λοιπόν από το αυτοκίνητο, έτσι είδαμε, που ήρθε κατευθείαν από το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλης, όπως έφτασε πριν από λίγα λεπτά. Βλέπετε μια θερμή χειραψία που δίνει η Πρόεδρος της Δημοκρατίας με τον προκαθήμενο της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας ως επίσημο προσκεκλημένο. Λοιπόν, ανταλλάσσουν κάποιες θερμές κουβέντες και στέκονται για μια φωτογραφία, όπως είναι το τελετουργικό. Βλέπετε λοιπόν, έτσι, με την ευχάριστη διάθεση που υπάρχει, έτσι, τη σημερινή για την επίσημη αυτή πρόσκληση του Πάπα Φραγκίσκου, ο οποίος έφτασε στη χώρα μας μετά από 5 χρόνια. Η προηγούμενη φορά που είχε έρθει ήταν στην Λέσβο τον Απρίλιο του 2016. Όπως βλέπουμε αυτή τη στιγμή εισέρχονται στο εσωτερικό του Προεδρικού Μεγάρου. Εκεί λοιπόν γνωρίζουμε πως οι εύζωνες θα αναπτυχθούν στις χάλες. Είναι αυτό εδώ ακριβώς που θεωρώ ότι βλέπετε και εσείς αυτή την ώρα. Αυτή την ώρα, Αδαμαντία, ακριβώς αυτό που λες, τους εύζωνες παρακολουθούν. Εύζωνες λοιπόν, και ήδη ακούμε και την μπάντα της Προεδρικής Φρουράς, η οποία θα παίξει τους εθνικούς ύμνους και της Ελλάδας όπως και του Βατικανού, καθώς ο Πάπας Φραγκίσκος είναι και ο αρχηγός του κράτους του Βατικανού. Έτσι ακριβώς τους βλέπουμε λοιπόν να στέκονται προσοχή, ενώ η μπάντα παιανίζει αυτήν την ώρα. Είναι η επίσημη τελετή που πραγματοποιείται εδώ στο Προεδρικό Μέγαρο. Στη συνέχεια λοιπόν θα τον υποδεχτεί τον Πάπα Φραγκίσκο και ο Πρωθυπουργός της χώρας μας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Θα βρίσκεται φυσικά και ο Υπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Δένδιας, όπως και ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ο κύριος Τσίπρας. Αντιπροσωπείες, από ό,τι έχουμε μάθει, στο Προεδρικό Μέγαρο έχουν επιτραπεί 10 μέλη από την Ελλάδα και 10 από το κράτος του Βατικανού. Θα βρίσκεται και ο Πρωθυπουργός του Βατικανού, όπως και ο Υπουργός Εξωτερικών. Να αποδώσουν λοιπόν τις τιμές σε μια θερμή τελετή υποδοχής για τον Ποντίφικα. Είναι μια ιστορική επίσκεψη, η δεύτερη που πραγματοποιεί, όπως είπες, Αδαμαντία, στη χώρα μας ο Πάπας Φραγκίσκος. Ήταν συγκλονιστικές οι στιγμές που είχαμε βιώσει όλοι στην προηγούμενη επίσκεψή του στην Λέσβο. Μάλιστα τότε είχε δώσει άσυλο και σε 12 πρόσφυγες, ενώ αύριο με βάση το πρόγραμμα αναμένεται να φτάσει και πάλι στο νησί της Λέσβου. Ας ακούσουμε όμως τον εθνικό μας ύμνο.
Συγκινητικές οι στιγμές λοιπόν αυτές. Βλέπουμε τους δύο ηγέτες συγκινημένους και την κυρία Σακελαροπούλου με το χαμόγελο στα χείλη. Είμαστε ανοιχτοί στις εκπλήξεις του κυρίου. Αυτή είναι η συμβολική φράση της επίσκεψης του Πάπα στην Ελλάδα, Αδαμαντία. Είναι όντως Δέσποινα μία επίσκεψη μετά από 5 χρόνια. Αύριο, όπως είπες και εσύ, θα επισκεφτεί και τη Λέσβο. Αυτή την ώρα, με συγχωρείς, έχουμε πλάνα. Ναι, να περιγράψουμε τα πλάνα αυτά που βλέπεις καλύτερα καθώς βρίσκεσαι στο σημείο, Αδαμαντία. Τη χαιρετάει λοιπόν τους εκπροσώπους της Ελλάδος ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Δένδιας. Αυτή τη στιγμή δίνει χειραψία με τον κύριο Δένδια, αυτή την ώρα με τον κύριο Φλόρο. Θερμές χειραψίες από ό,τι βλέπουμε. Στη συνέχεια ο Γενικός υπηρεσιακοί παράγοντες, αξιωματούχοι, όπως επίσης και διπλωμάτες παρευρίσκονται εδώ στο Προεδρικό Μέγαρο να τον υποδεχτούν. Τους χαιρετάει, μια θερμή υποδοχή, θερμές χειραψίες. Όπως είπα και πριν, είναι μια έτσι επίσκεψη που επιτρέπονται 10 μέλη από την Ελλάδα, όπως και 10 μέλη από το Βατικανό. Αυτή την ώρα λοιπόν... Γι' αυτό βλέπουμε αυτή την ώρα στις οθόνες μας, Αδαμαντία. Έτσι, χαιρετάει, δίνει χειραψία στην αντιπροσωπή από το Βατικανό που βρίσκεται και αυτή εδώ στο Προεδρικό Μέγαρο να υποδεχτεί τον προκαθήμενο της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας. Βλέπετε λοιπόν τις χειραψίες με μια θερμή έτσι, υποδοχή του Πάπα Φραγκίσκου και την Πρόεδρου της Δημοκρατίας ευδιάθετη για τον επίσημο προσκεκλημένο της. Μια έτσι ωραία ατμόσφαιρα και ευχάριστη που χαιρετούν. Θα ακολουθήσει κατηδίαν συνάντηση των δύο, της Πρόεδρου της Δημοκρατίας και του Πάπα Φραγκίσκου, εξ όσων γνωρίσουμε με βάση το προγραμματισμό. Στη συνέχεια συνάντηση με τον Πρωθυπουργό, αλλά έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, Αδαμαντία, και η συνάντηση το απόγευμα με τον Αρχιεπίσκοπο Ιερώνυμο. Ακριβώς σε λίγα λεπτά λοιπόν βλέπουμε τον Πάπα Φραγκίσκο με την Πρόεδρο της Δημοκρατίας να μπαίνουν στο γραφείο της κυρίας Σακελαροπούλου. Εκεί θα πραγματοποιηθεί η κατηδίαν συνάντηση των δύο. Θα ανταλλάξουν λοιπόν κάποιες κουβέντες. Μόλις τελειώσουν ακολουθεί κατηδίαν συνάντηση με τον Πρωθυπουργό και αφού επίσης τελειώσει και αυτή η κατηδίαν συνάντηση, στη συνέχεια θα ακολουθήσουν οι ομιλίες προς τους επίσημους προσκεκλημένους τους, δηλαδή προς τους διπλωμάτες, όπως επίσης και τα μέλη της κοινωνίας των πολιτών, υπηρεσιακούς παράγοντες που θα βρίσκονται εδώ. Και στις 4 λοιπόν θα επισκεφτεί την Αρχιεπισκοπή, όπου θα υπάρχει συνάντηση με τον προκαθήμενο της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Αδαμαντία Λιόλιου, να σε ευχαριστήσω πολύ. Θα τα δούμε όλα αυτά αναλυτικά και στο μεσημεριανό μας δελτίο. Κυρίες και κύριοι, μείνετε συντονισμένοι στο Open. Για ό,τι νεότερο θα διακόψουμε εκ νέου το πρόγραμμά μας.